Μια εντυπωσιακή βιντεοεγκατάσταση στον εξωτερικό χώρο του Γαλλικού Ινστιτούτου στοχεύει να απεικονίσει την πολυδομικότητα του κτηρίου και να αποδείξει ότι η εσωτερική του κινητικότητα μπορεί να οδηγήσει σε μια οπτική καταγραφή που να θυμίζει έργο τέχνης. Αυτό που δείχνει στην ουσία είναι τα 3 παγιδευμένα σημεία της εισόδου του Γαλλικού Ινστιτούτου. Τα απεικονίζω με 3 μικρά βίντεο, τα οποία παίζουν πάνω σε ένα κεντρικό βίντεο μεγάλο και δημιουργούν κάποιες συμπτώσεις, τις οποίες βέβαια έχει ενδιαφέρον κανείς να κάτσει να τις δει σαν έργο. Μια δουλειά πολύ ενδιαφέρουσα, πολύ πρωτότυπη και που είναι για μας πολύ ενδιαφέρον στο ότι η έμπνευση της είναι το Γαλλικό Ινστιτούτο, είναι αυτό το κτίριο. Δηλαδή αυτή η βίντεο εγκατάσταση θα είναι μια άλλη προβολή του Γαλλικού Ινστιτούτου, της δραστηριότητας μέσω στο κτίριο του Γαλλικού Ινστιτούτου προς το εξωτερικό. Η μελέτη της έννοιας ζωντανό έργο απασχολεί περισσότερα από 25 χρόνια την εικαστικό. Το κεντρικό βίντεο είναι μία σειρά από εικόνες, από εξελίξιμες εικόνες του βασικού σχέδιου του Γαλλικού Ινστιτούτου. Όταν λοιπόν αυτό παίζει, έχουμε τα περάσματα των ανθρώπων που μπαίνουν στο Γαλλικό Ινστιτούτο. Έχω μπλοκάρει τα 3 κεντρικά περάσματα, την είσοδο απάνω, τη σκάλα απάνω και τη βιβλιοθήκη, με σκοπό να αποδώσω οπτικά αυτή την πράξη. Η ιδέα είναι ότι κατά κάποιο τρόπο να αποτυπώνεται η κίνηση. Να αποτυπώνεται η κίνηση με έναν τρόπο ο οποίος θα είναι πολύ ανοιχτός και ο οποίος συνεχώς θα παρακολουθεί τις αυξομοιώσεις του πληθυσμού μέσα στο Ινστιτούτο. Γιατί φυσικά τη νύχτα αυτό θα είναι ήρεμο. Την ημέρα, όταν έχει πολλή κίνηση, θα δίνει πάρα πολλές πληροφορίες. Η παρουσίαση της εγκατάστασης πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο των εορταστικών εκδηλώσεων για τη γαλλοφωνία στη Θεσσαλονίκη.